Τα κάλαντα που επιλέξαμε να παρουσιάσουμε φέτος προέρχονται από τις ακριτικές γωνιές του ελληνισμού. Ακούσαμε κάλαντα από τον Πόντο, την Καπαδοκία, τη Χίο, τη Θράκη. Από τα βάθη της Καπαδοκίας προέρχεται και το επόμενο κάλαντο, Κατακροστιχίδα, η οποία αυτή τη φορά εξιστορεί τη βάπτιση του Χριστού από τον Άγιο Ιωάννη τον Πρόδρομο. Όπως και στον άναρχο Θεό, έτσι και στα κάλαντα αυτά μένει κανείς έκθαμβος από τη μεστότητα των νοημάτων που αναβλύζει από την πλούσια ελληνική γλώσσα. από τον ηρωικό πόντο. Σε έντονο δωρικό ρυθμό 9/8 παρουσιάζει τον Άγιο Βασίλειο που έρχεται από την Κεσαρία, βαστάει πόνο και χαρτί, χαρτί και καλαμάρι. Το καλαμάρι έγραφεν και το χαρτί μιλούσε και έγραφεν το κερεκά τροπάρια ψαλμοδίας. Χριστού την Θεία Γέννηση, το δόξαν υψίστης. Ακολουθεί ο χαρακτηριστικός χορευτικός σκοπός Σουρουντίνα από την Καπαδοκία.
Κανένα από τα παιδιά δεν έχει καθηγητή αυτή τη στιγμή στο οργανό του, στο σχολείο.